Εμπρός. Ο Μάνος Σέργιος. Ο ίδιος. Είμαι ο τάξη οφίσα, σου τηλεφωνώ Εκ μέρους του κυρίου Σάντος. Τι πράγμα? Είσαι στην προεπιλογή της Εθνικής Για Βραζιλία. Με πήρανε στην εθνική! Με πήρανε στην εθνική! Γεια χαρά. Με έχει φωνάξει ο κύριος Σάντος. Βρε καλώς τον νέο. Για πάμε. Έλα πάμε Μάνο, πάμε! Έχουμε ακούσει ότι είναι πολύ καλός ποδοσφαιριστής. Είναι έκπληξη, αλλά πιστεύω ότι μπορεί να ανταπεξέλθει στις απαιτήσεις. Έδεσε αμέσως με την ομάδα. Τρώει σίδερα. Τι να πρωτοπώ. Εντάξει, ζω το όνειρό μου. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που τον έχουμε μαζί μας. Πιστεύω σε μένα και πιστεύω θα τα καταφέρω. Ο Μάνος Σέργιος muito bom jogador. Το πιστεύω. Μεγάλωσα στο Αντίριο από Βραζιλιάνους γονείς που είχαν έρθει μετανάστες, αλλά σύντομα με πήρανε και πήγαμε στο Ρίο για να τους θυμίσει, λέει, την πατρίδα. Πιο δύσκολος επιθετικός που έχω μαρκάρει. Εξιχάφ. Του Λεφταράς. Χαντήρι μεγάλο. Νομίζω ότι είναι ένας παίκτης all around. Είναι πολύ καλό τρεπάνι. Εντάξει, προσπαθώ. Να στο κάτω το τιμημένο. Τώρα! Από την πρώτη στιγμή που ήρθα όλα τα παιδιά με καλοδέχτηκαν. Μάνο! Δωράκι! Ένιωσα σαν να μπήκα σε μια πραγματική οικογένεια. Πολύ γέλιο. Συνεντάει ο Άγιος Πέτρος σε έναν τύπο. Πάλι amigo θα μας πεις. Πού κρύβονταν αυτός ο παίκτης, ρε παιδιά? Ο φόβος και ο τρόμος φορούν τον αντιπάλων. Καλώς. Με έχει ξεφτυλίσει. Να πανηγυρίσω κι εγώ μια φορά. Δεν παίζω άλλο. Νιώθουμε δικαιωμένοι για το Μάνο. Τόσο δυνατό παίκτη δεν έχω δει στην Premier League. Manos Sergios는 아주 좋은 축구 선수입니다. Είναι παίκτης που παίζει για την ομάδα. Πάμε Μάνο. Πάμε καλά, γερά. Έτοιμος. Έτοιμος. Coach. Κάνε αυτό που ξέρεις καλύτερα από όλους. Τράπεζα Πειραιώς. Χρυσός χορηγός της Εθνικής Ομάδας Ποδοσφαίρου.